Μπαίνω να παίζουμε λίγο. Είναι και κάτι τσατσά. Λέτε, γεια σας. Τι προσφέρετε? Άξιο ένα γούρι μου λέει. Στον πρώτον όροφο είναι η Τζέσικα. Η Τζέσικα η Μπέτσαπες. Και φτάει σε όλα τα κλασικά λέει. Με 1.000 ευρώ λέει όλα τα κόλπα. Στο δεύτερον όροφο είναι η Σμήνη. Η Σμήνη. Βάλει κατά την ψωλή, σδένια το, φτάει το λάσον, σύρε το πιάντσε, σύρτσε, ό,τι θέλεις να φτάσει. Παλαλά, με 2.000 ευρώ λέει παλαλούσε. Στον δε τρίτον όρφο είναι η Ρουσλάνα. Η Ρουσλάνα λέει, βάλε αυγά την ψωλή, κολλίζα το, κόφτε το, κολλίζα το, ό,τι θέλεις αυτά, λέει, όλα τα κόλπα. Με 3.000 ευρώ, λέει, βρίσκεσαι στους 7 ουρανούς. Λέγει, το 3.000 ευρώ και 2.000 ευρώ, εγώ έναν πενηντάρικο εγώ. Δεν καλά κύριε με ένα πενηντάρικο, έρχεται της αγαμίσα ούτω το σπουδαίων, με έγαρον. Είναι τώρα αυτά, αυτά εγώ. Δεν τέλος πάντων, άντρα αγαμίς. Τώρα που σε βρέδαμε. Λέτε ρε, θα πάω στο ΑΣΕΣΕΡ. Θα πατήσω το -2, θα κατσιβαίνεις αυκά. Θα βγαίνεις στο ΑΣΕΣΕΡ, έχει ένα μαύρο μπόρτα. Στην πόρτα να ανοίγω χάμπορ, δώσα τον πεντάρικον και γαμίσα τον. Καλά, καλά. Πάει αυτό. Πάει αυτό σε μαλάκα, πάει. Γρρρρρ, κατεβαίνει στο -2. Βλέπει την πόρτα του μαύρου. Κλείνει την πόρτα, ταν. Ανοίγω χάμπορ την πόρτα. Ο θερουροϊκός. Κυρία, τι και εσύ. Λέει τον χάμπορ. Λαράκι ήρθες να γαμίσεις. Τι γίνεστε? Ναι ρε φίλε. Λέγε σου πεντάρικο. Ανάμενα. Κλώχεις και το χάμπο. Κλάσεις στα 4. Και λέει κύριος ο κόλωσας. Τρίχας. Σπυράκια. Κάθεται έτσι. Λέει τον χάμπο. Φουλαράκι δεν μπορείς? Λέει κύριος. Όχι ρε φίλε. Να σε βοηθήσω? Άμα μπορείς λίγο κάτι να κάνεις. Κυρία, θέλω να πεις το μάτι, λέτε. Σογοπό.